Παίζουμε Forsaken, δολοφόνος, δολοφόνος. Ναι, στο Roblox. Μαζί με... στο Roblox. Μαζί έτσι εδώ έχουμε τον Χάρη και θα μπει και ο Δημήτρης νομίζω. Ναι, μπορεί. Λοιπόν, κάτσε τώρα να ξεκινήσουμε εμείς οι δύο. Γιατί αυτός είναι λίγο ντελούλου και το δάμε σε πίσω μας. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο σπίτι, είμαι στο σπίτι εδώ. Στο Μαγκιόνος Κλαμπ. Εδώ και περνάμε σούπερ ωραία στιγμή και μου πρίζουν τα νεύρα. Τι νομίζετε? Εδώ δεν κάνεις. Δεν χες. Έλα, από εδώ παίρνω, από εδώ. Μπράβο. Να έχεις δηλητήριο. Καλά, λοιπόν, ξέρεις κάτι. Δεν το κάνουμε έτσι. Πώς να χρησιμοποιήσω λίγο τις μαγικές μου δυνάμεις. Όχι. Ναι. Έλα. Πάρε λίγο bleeding. Bleeding. Τώρα εμείς την κυνηγάμε μέχρι να πάει ένα HP, γιατί αργά θα ψοφλήσει. Και να το κάνουμε και λίγο πιο γρήγορο, γιατί μου έχει πάει στα νεύρα. Του βάζουμε εδώ και burning. Και πού είναι το helpless. Πέτω το αυτό. Τι έκανε? Μάρκος που αμάρει στο ability. Δεν θα σου μάθω. Εντάξει. Το επόμενο. Έλα, ρίξε. Κάτσε να αλλάξω δολοφόνο. Ωραία, μην το κάνεις αυτό. Πάμε να παίξουμε κανονικά, εντάξει. Εντάξει, αλλάζω το τέτοιο. Θα τα πούμε όταν έχω αλλάξει. Λοιπόν, έχουμε μπει εδώ στο map μαζί με τον Ταύλα, με τον Χάρη. Και ήδη με κυνηγάει. Κυνηγάς ένα 10χρονο, ρε. Είμαι 10 χρονών. Πέρα από την πλάκα, αυτός ο χαρακτήρας είναι 10 χρονών. Εγώ είμαι 5. Έλα, ρε. Δεν μπορώ να φας στο σπίτι. Εντάξει, δεν μπορώ. Μπριάιμπι. Άντα, βριά. Μπορώ, εντάξει. Έχεις πάει στα νεύρα. Το τέλος. Έλα ρε, θα με βρεις. Το με βρήκε. Κοίτα τον εκεί. Άχρηστος, χωρίς μπαταρία. Ρε, κολλάω. Αυτά τα βίντεο και τα πάμε στο μάρο.
Δεν έχω εγώ. Πόσο HP είσαι? Ελάχιστα. Ούτε λίγο. Έχω λίγο. Έλα ρε. Λέει δεν είναι δίκαιο. Κάπου εδώ είναι. Έλα το! Έλα ρε σε μένα. Άμα τολμάς. Σου ρίχνω την μπάλα. Έλα ρε. Ωραία, έχουμε. Πήγαινε στο κάστρο. Ναι, πάω. Πού είσαι ρε? Ο ήχος δεν μπορεί να είναι και ο καλύτερος γιατί είμαι στο σπίτι εδώ του Μαγιώνος Κλουμπ. Εδώ. Πού είσαι Μαρή? Κουραβούλη. Το κουραβούλη. Θα έρθεις ή θα χρησιμοποιήσω τις δυνάμεις μου? Θα χρησιμοποιήσω τις δυνάμεις μου. Άλλακος! Αυτό θα μπει, μου πες τα νεύρα. Δεν πρέπει να χαλάω. Μας έλα από εδώ που... Έλα. Ρε φίλε, εσείς σπαμάρεις το ίδιο ability και δεν με αφήνω να χρησιμοποιώ τα δικά μου ability. Ξέρεις κάτι, στο επόμενο γύρο θα χρησιμοποιήσω και εγώ την τακτική σου. Εγώ πέθανα σχεδόν. Πόσο HP είσαι? Πόσο XP είσαι, πόσο XP? 260. Αλλάζω και πάμε ξανά το ίδιο. Λοιπόν, έχουμε μπει και είναι η σειρά μου για εκδίκηση. Του αρέσει να σπαμάρει, σου αρέσει να σπαμάρεις αυτό το ability? Ναι. Εμένα. Άρα θα σπαμάρω το άλλο. Ναι. Κάπως έτσι. Τον κάτι. Λοιπόν, έλα εδώ. Δεν έρχομαι. Γιατί δεν έρχεσαι? Ένας πράσινος. Έλα αυτή εδώ. Πού είναι εδώ? Δεν σου λέω. Μην έρθω εκεί και δεν μου λες που είσαι. Ρε, είδες πως με... Ρε, ήμουνα 200 HP. Σπαμάρω στο ίδιο μπίλι. Ναι, αλλά αυτό το δολοφόνο δεν μπορώ να το δεις. Πατάει. Εντάξει. Και εμένα, άμα και εμένα πήγες να με φας. Σκάφτο! Εντοπίστηκε, είδα την καμερά του. Πού πήγε? Άλλαξε! Δεν άλλαξε! Μην κέρδισες το, εντάξει, πέφτει. Ένα XP και το όμως. Μπουλούμ. Πόνε τα θα αλλάξω. Θα βάλω έναν άλλο. Κοίτα εδώ! Από ό,τι φαίνεται είμαι ο τελευταίος επιβιώντας. Survivor. Μπλουπ. Το νολί. Εσένα σου αρέσει ο νολί? Άμα δεν θα σου πω. Δεν θα κάνεις τίποτα. Δεν κάνω, μην είσαι. Εγώ. Τζασόν νολί. Α, βάλε τον όλοι. Δεν θα χρησιμοποιήσω τις θεϊκές μου δυνάμεις θα με χτυπήσει τώρα. Έλα. Κάτσε κόλλησε. Πού είσαι?
Δεν είμαι καλός. Όχι λοιπόν. Όχι. Ξέρεις κάτι, όχι. Αυτή τη φορά όχι. Λοιπόν, άμα το ξαναπατήσεις δεν το πετάς, θα αυτό το κουμπί θα σε σκοτώσω. Και το άλλο. Ποιο το slash? Slash και το άλλο. Gas and glue. Γιατί και εγώ θα βάλω τον άλλον. Με τις οικογενειακές ιστορίες. Έλα λοιπόν. Λοιπόν, πήγαινε εσύ στο κάστρο. Το καστρένιο το κάστρο. Το κάστρο. Ανέβα πάνω στο καστράκι. Ανέβα. Κάτσε. Έχεις teleporting. Δεν μπορώ, δεν έχει γεννήτρια εδώ. Ability. Επειδή σε χτύπησε 2 φορές. Αυτό! Με βάζει να. Περίμενε. Μη χτυπάς, περίμενε. Εντάξει, εδώ πέρα θα κάτσω. Έλα εδώ που είσαι. Περίμενε. Εδώ βάλε. Λοιπόν, πριν πεθάνω. Έλα να μου το σου πεις. Επιτέλους. Ναι, μια φορά το τέλειξε να το πάρει. Ήταν αυτή η τελευταία του φορά. Δεν το πάρεις. Ξέρεις κάτι. Θα παίξω τώρα με τέτοιο. Με player. Αλλά θα σε κάνω τέτοιο. Λίγο πιο αδύναμο. Γιατί? Όχι, κάτσε, σε έκανα κατά λάθος τέτοιο. Με κάνεις player. Ναι, κατά λάθος, κάτσε. Μην με κάνεις αδύναμο, έλα. Είναι άδικο. Ρε, έχω 100 HP. Ενδιαφέρει. Λοιπόν, δεν σε ενδιαφέρει. Θες να σου δώσω weakness 125 για πάντα, ξέρω εγώ. Θα σου δώσω weakness 4. Θέλω περισσότερο damage. Όχι, έλα. Θα σε βάλω το ability που δεν μπορείς να χτυπήσεις. Έλα, τι λέει. Γιατί όχι, μην το κάνεις. Κάτσε, σε έκανα ώρα το κατά λάθος. Ναι, άσε με πεις. Και βάλω να μην μπορώ να χτυπήσω. Άσε με όλα τώρα. Να μην μπορείς να χτυπήσεις. Όχι, να μπορώ να χτυπήσεις. Και άσε με όλα. Θα τρως λίγο παραπάνω damage. Εντάξει, έλα. Αλλά να είμαι όλα. Και να χτυπάω. Και να τρώω κατόπουλα. Λοιπόν, είσαι παίχτη. Θα το βάλω. Τι παίχτης είσαι. Να παίξεις είναι. Τότε δεν χρειάζεται. Θα παλέψουμε. Χτύπα ability. Χτυπάς ability, ρε. Άμα είσαι. Ναι, πώς το ξέρεις. Λοιπόν, έλα στο κάστρο. Έρχομαι. Τι θες να έρθεις. Κάστρο. Αλλά είναι αρκετά κοντά στο κάστρο. Φυσικά δεν είμαι αρκετά κοντά. Έρχομαι σε ένα λεπτάκι. Θα με κοιτάξει. Σου πω με τη δευτερόλεπτα από το 10, εντάξει. 1. Έφτασα. Λοιπόν. Σε βλέπω! Με σκότωσες. Στις spammer abilities. Λοιπόν, έλα εδώ. Σε κάνω χάρη μαγιώνω κύλα. Είσαι τώρα από το πόνο. Δώσω γκουίκρα. Αδύναμο.
Έλα, όχι αδύναμο. Μαλάκα δεν θα μπορώ να σε σκοτώσω. Έλα εδώ τώρα ρε. Είμαι στο κάστρο. Κάθεσε και πιστεύετε ότι σας λέει κάθε κυράτσα. Έλα στο κάστρο. Είναι η κυρία Σούλα που μέχρι χθες έπαιρνε νερό στο όνομά της. Το όνομά δεν είναι δίκαιο. Με έχετε εσείς στον τοίχο και με περνάτε λαϊκό δικαστήριο. Έλα. Στο κάστρο. Πού είσαι? Ξέρω κι εγώ. Σκότωσα. Ναι, αφού έχω 100 HP ρε. Α, εγώ πολύ λίγο HP. Με σκουμένη άφηση με τη μέση. Αλήθεια. Για κάτσε. Λάγαμε. Κάτσε. Λοιπόν, πάμε τελευταίος γύρος και μου Γιαννάκη στο ντόου. Πίτσα. Έχεις κλείνει το τηλεφώνο. Έχεις ακόμα weakness. Εδώ στην άκρη μου το λέει. Εντάξει, δεν έχεις ακόμα. Πάμε. Final round. Attack! Κάτσε, κάτσε. Θα σου δείξω ένα ωραίο μυστικό. Ρε, είναι πολύ καλό, έλα εδώ. Κάτσε έτσι. Εδώ έτσι, είναι μυστικό, είναι μυστικό. Όχι, δεν θα σε σκοτώσει. Το λυκίζεις, ναι, το λυκίζεις, κάτσε έτσι. Λοιπόν, για άμα δεν θα και κάτσε. Ναι, κάτσε, περίμενε. Εγώ σπίτι, όχι. Τώρα. Και τώρα θα περάσει πολλά τέτοια. Θα περάσει πολύ ωραία. Κάτσε. Μπορώ να σε σηκώσω πάνω νομίζω. Με τα γκάσια μου. Κοίτα που είσαι ρε, ανέβηκες ψηλά. Να, έλα, κατέβασε με. Εντάξει, περίμενε. Κάτσε. Κοντούλης. Έχω 1500 HP. Α, λοιπόν, τελικά δεν θα είναι ο τελευταίος γύρος. Έλα, πολύ. Θα κάνουμε και το Γιαννάκη, Γιαννάκη. Το κλείνω. Εντάξει λοιπόν. I believe I can fly. Πώς έτσι είσαι? Έλα πες. Είμαι 200. Ναι. Εγώ με τρώγα σε 18. Το Σλέγει. 1500 έτσι να και σε έφαγα. Τώρα χαίστηκα πάνω μου. Λοιπόν, έρχομαι σαν Γιαννάκης. Ναι, σαν Γιαννάκη. Γιαννάκης. Πού το Γιαννάκης? Θα πω πώς θα πω. Πλάστικα στην σκρού. Και ρέιτσι του καφέ. Πού νοιάζεται να σου κάνω το μπίλτι ρε. Λέρε εδώ μπουλί.
Ο καιρός εννοώ. Ανέβα, πάμε και έρχομαι. Πάμε. Είσαι στο μισό, το βλέπω. Εντάξει. Τι θα δει. Μπάγκαρα. Ένα ή δύο. Το κάνω 10. Σ' αρέσει ή μπα. Ή να το βγάλω. Μπανάνα. Τσίκα. Έχω ακόμα 5 κρόσια. Δεν πειράζει. Λοιπόν, έλα εδώ. Θέλεις κάτσε γιατί δεν θέλει. Λοιπόν, άκου εδώ. Άμα σε σκοτώσω θα σου κάνω execution. Λοιπόν, πώς HP είσαι? Πώς HP είσαι? Πες. Έλα, πες. Έλα, 40. Λοιπόν, θέλεις να σε σκοτώσω κανονικά ή θέλεις να σε σκοτώσω με ωραίο τρόπο? Εντάξει, παραδώσουμε. Έλα εδώ, έλα πάνω στο κάτω. Για να πεθάνεις. Με τη θέα. Έρχομαι. Κάτσε να κάνω... Ρε φίλε! Εντάξει, θέλεις να πεθάνεις... Όχι, εντάξει, θα πεθάνω με την... Λοιπόν, Κάτσε, όταν σου πω θα με ρωτήσω, όταν σου πω! κάτσε εδώ. Να κοιτάς εδώ. Θα έρθεις ή όχι? Βάλε μου να τρέχω πολύ λίγο ότι θα έρθω. Έλα τώρα! Καλά, δεν έρχομαι που μου το βάζεις. Βάλ' το μου. Εντάξει. Σου το έβαλα. Α, κάτσε. Έλα. Έρχομαι. Ρε, εντάξει, θέλεις να πεθάνεις χάλια. Καταλαβαίνεις ότι θα σε βγάλω one shot. Εντάξει, δεν ξέρω. Έλα εδώ τώρα. Καλά, έρχομαι, μην τι είσαι, εντάξει. Από ποια... Ωραία, εντάξει. Τελευταία προσπάθεια. Ωραία. Κάτσε εδώ. Αφού το θες... Αφού θα πεθάνεις και το ξέρεις. Έλα εδώ, ρε φίλε, εντάξει. Αφού δεν το θέλεις, εντάξει, εγώ έλα εδώ. Δεν μου ξεφεύγεις, το ξέρεις. Όχι, δεν το θέλω. Βέβαια. Θα πας στο 1 HP. Θέλεις ακόμα να συνεχίσεις να με παλεύεις? Όχι. Κάτσε και για να το κάνεις, γιατί ξέρω πόσο θα το θέλεις. Θέλεις να σου βάλει να μην μπορείς να το πεις? Κάτσε. Έλα πάνω. Στο κάστρο.
έλεγα. Δεν βλέπω. Κάτσε. Έλα, φέρ' το. Πού είσαι? Αλλά ξέρω. Όχι, πού είσαι? Α, ναι, σου έβαλα λάθος. Αυτό ήθελα να σου βάλω. Δεν βλέπω Χριστό. Λοιπόν, έλα εδώ να σε πάω εγώ. Δεν βλέπω. Όχι, δεν φεύγει. Εντάξει. Θα μου το λάβω. Σκοτώσου. Μάγκες αυτό είναι το μόνιμο. Άξε το μου πάρει. Μου έχεις κλειδώσει όλα, δεν μπορώ να κλειδώσω. Μου έχεις αφήσει ένα HP. Χάρης Ακριβώς. και Πάρης. Παπαχάρης. Τραβάω. Απλά θα πάμε πάνω σε λίγο. Να φύγει. Γιατί μου το έχει. Κάτσε. Τραβάω, πού είσαι? Μα μου βγήκε μισό. Μην την πούσε. Έρχομαι, στορκίζομαι. Θα έρθω. Έλα πάνω. Μισό να... γιατί μου σβήνει. Έρχομαι αμέσως. Πού να έρθω, κάστρο. Ναι, Κάτσε, να μου δείξει. μισή ώρα. Να τον σκοτώσω με ωραίο τρόπο, θέλω κι εγώ. Πόσο Δεν μπορώ, μου το έχεις κλειδώσει. πόσο είναι το HP σου? 300. 300. Κάνα ένα HP έχω. Ένα. Ένα. Έλα τώρα λοιπόν. Δεν με ενδιαφέρει, άμα μου το ξεκλειδώσει θα έρθει. Ποιο? Δεν μπορώ να βαρέσω. Ακριβώς, γι' αυτό. Καλά, εγώ δεν έρχομαι αυτό που θα σε ρίξω. Μπορώ να σε σκοτώσω. Πόσο HP έχεις? Έχω 800. Να δω. Μπορώ να σε σκοτώσω. Τι διαλέγεις? Αυτή τη στιγμή. Kill player. Χάρης Μαγιώνος. Άμα μου το ξεκλειδώσεις. Το κάνω. Μπορώ να σε σκοτώσω αυτή τη στιγμή. Και Καλά, τελειώσω. τέλος να το με σκοτώσεις ο χαρακτήρας. Θα με σκοτώσεις εσύ, έτσι. Ναι, και να το κάνουμε με ωραίο τρόπο. Εντάξει. Έλα τώρα να το κάνουμε, να Αν κλείσουμε. μου τα ξεκλειδώσεις, ναι. Άχεσου. Όχι, έρχομαι τώρα, δεν σε μπλουν. Δίνω στο λεπτό μου και 10 εκατομμύρια. Είναι εύκολο όπως αυτό. Να σε. Έλα εδώ αυτή τη στιγμή. Ακολούθαμε. Έχω σπίτι 1 εκατομμύριο. Το βλέπω. Ρε φίλε, εντάξει, θέλεις να το κάνεις χάλια. Μην ακούνε τους. Λες μαζί μου, έλα. Εντάξει, αφού θέλεις να τελειώσουμε με κακό τρόπο. Ρε. Όχι. Τώρα, για να τελειώσουμε το βίντεο σε ωραίο τρόπο θα σας σκοτώσω έτσι. Wait.